Έτους πάλι και μόνος του και σε όλο καρδιά μια χαρά πάει. Με έτσι ωραία μουσική και έναν επιμέρους εξύπνησες τους τα μωρά ακόμα και τους γέρους. Τα εγγλέζικα. Λοιπόν, θα κάνουμε μια ευχή έτσι με ένα πιο τσακιστά που έγραψα. Ιόνι δώρα έθελο που γύρισε ο χρόνος, θέλω να λείψει μανιχά η πίκρα και ο πόνος. Να έχετε μες στα σπίτια σας υγεία και ευτυχία, γιατί εν τούτα στη ζωή τα πιο καλά λαχεία. Μες στο 25 εύχομαι να αλλάξει τούτη μοίρα, να σταματήσουν τώρα, να με σκοτώνονται μωρά εις τους πολέμους πύρα. Και η τελευταία μου ευχή, ο χρόνος που γυρίζει, καλά να είναι ο λιράς με ζες να μας ταΐσει. Καλή χρονιά σε όλους.